Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα έχουμε άλλη μια ευκαιρία να συναντηθούμε με ένα κοινό σκοπό. Τα θαύματα. Τα θαύματα που θέλουμε να γίνουν στο νου μας. Και το βασικό θαύμα είναι να θυμηθούμε ποιοι είμαστε. Και για να συμβεί αυτό, θα χρειαστεί να προσεγγίσουμε την αλήθεια, αφού όμως πρώτα έχουμε διάσει την κούπα μας. Δηλαδή, έχουμε κάνει χώρο στο νου μας. Καλωσορίσατε λοιπόν στο μάθημα 146. Το οποίο έχει τη βασική σκέψη, ο νους μου κρατά μόνον ότι σκέπτομαι με το Θεό. Είχε επανάληψη των δύο μαθημάτων, 131, όποιος αναζητά την αλήθεια δεν μπορεί να αποτύχει. Και 132, ελευθερώνω τον κόσμο από όλα αυτά που νόμιζα ότι ήταν. Ας δούμε μία λεπτομέρεια, ένα απόσπασμα από το μάθημα 131 που είχαμε δει τότε. Να είσαι χαρούμενος, μας λέει, που πρέπει να αναζητάς. Να είσαι επίσης χαρούμενος, μαθαίνοντας ότι αναζητάς τον ουρανό και ότι θα επιτύχεις το στόχο που πραγματικά θέλεις. Κανένας δεν θα μείνει που να θέλει αυτό το στόχο δίχως να τον επιτύχει. Γιατί να περιμένεις για τον ουρανό, είναι εδώ σήμερα. Ο χρόνος είναι μεγάλη ψευδαίσθηση, ότι ο ουρανός είναι στο παρελθόν ή στο μέλλον. Πώς θα μπορούσε το θέλημα του Θεού να είναι στο παρελθόν ή να μην έχει ακόμα συμβεί? Ό,τι αυτός θέλει υπάρχει τώρα. Και θέλετε γνωρίσει την αλήθεια και η αλήθεια θέλει σας ελευθερώσει, έλεγε ο Ιησούς στους μαθητές του, όπως μας αναφέρει στο κατά Ιωάννη. Και εδώ έχουμε την Ανάσταση. Από τον Ευαγγέλικο, γιατί η αλήθεια είναι η Ανάσταση μέσα στο νου μας. Ισοδυναμεί με την Ανάσταση. Σκεφτείτε το. Όταν ο νους είναι σε άγνοια, είναι σαν νεκρός. Είναι ανενεργός. Όταν όμως έρχεται η αλήθεια για την πραγματική μας φύση, το ρόλο μας, την ουσία μας, τότε υπάρχει Ανάσταση μέσα στο νου. Ξαναστείνεται όρθιος από την αδράνεια της άγνοιας και της λύθης. Άρα όταν πιστεύουμε σε πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν, είναι σαν να μην πιστεύουμε σε τίποτα, γιατί αυτό που πιστεύουμε δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και γι' αυτό και δεν μετράει, δεν προσμετράει, ούτε στην αμαρτία, ούτε στην ενοχή, ούτε πουθενά. Ακριβώς γι' αυτό δεν προσμετράει. Δεν προσμετράται αυτό ως αμαρτία, γιατί είναι ως μη γέγονε. Δεν έχει συμβεί στον πραγματικό κόσμο. Πώς θα πάμε στην αλήθεια? Πρώτο βήμα. Πρέπει να εξαλειφθούν τα εμπόδια προς την αλήθεια. Και αυτά είναι τα παράπονα που μας κλείνουν τα μάτια. Κοιτώντας μέσα από τα παράπονα τον κόσμο, βλέπουμε έναν κόσμο διαστρεβλωμένο και ανύπαρκτο, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Έτσι δεν μπορούμε να κάνουμε χώρο για την αλήθεια. Το να αδειάσω την κούπα του νου σημαίνει να ζητήσω βοήθεια για να αδειάσει ο νους μου από όλα τα παράπονα. Τα οποία είναι στην πραγματικότητα επιθετικές σκέψεις, δεν είναι ουραία? Κάθε παράπονο. Κάθε παράπονο και όχι μόνο για τον άλλον, Μαρία, αλλά και για τον εαυτό μας. Έχουμε τα άπειρα παράπονα από τον εαυτό μας νύχτα μέρα. Γιατί δεν κάνει, δεν είναι, δεν μπορεί, αστόχησε αυτή τη στιγμή την άλλη ή τότε πριν τόσα χρόνια είπε αυτό ή έκανε τ' άλλο. Συν όλα τα παράπονα που έχουμε κάθε στιγμή από το γιατί είναι έτσι ο καιρός μέχρι γιατί είναι έτσι ο απέναντι. Ζούμε με μία μηχανή παραγωγής παραπώνων που δουλεύει ασταμάτητα και αυτή είναι το εγώ. Μία δυστυχία δεν είναι αυτό? Να ζούμε κάθε μέρα μέσα στην επίθεση, μέσα στην απειλή. Και τυφλότης. Πραγματικά μας κάνει αόματους. Δεν μπορούμε να δούμε την αλήθεια, γιατί όταν λέει να δω την αλήθεια, μιλάει για τα μάτια της ψυχής, για τα μάτια του πνεύματος μέσα μας. Δεν λέει για τα φυσικά μάτια, λοιπόν. Δεν είναι να την αντιληφθώ, να την γνωρίσω. Ναι. Ας δούμε πώς το κάνουμε αυτό. Γλιστράμε μέσα στον ανύπαρκτο χρόνο. Κοιτάζουμε στο παρελθόν και λυπόμαστε και νιώθουμε ενοχές και νιώθουμε πίκρα, απογοήτευση για αυτά που έγιναν ή δεν έγιναν. Ύστερα κοιτάζουμε στο μέλλον και με βάση το παρελθόν φοβόμαστε. Μόνο όταν κοιτάμε στο παρόν ελευθερωνόμαστε. Άρα λοιπόν τόσο το παρελθόν όσο και το μέλλον θα λέγαμε ότι είναι δύο χρόνοι
δύο μέρη του χρόνου, έτσι όπως εμείς τον αντιλαμβανόμαστε. Ανύπαρκτα. Καταρχάς ανύπαρκτα, αφού δεν είναι εδώ τώρα σίγουρα. Και μοιάζουν να υπάρχουν εκεί πράγματα τα οποία με απειλούν. Αυτά που θα έρθουν ή αυτά που έφυγαν. Αυτά που έφυγαν με απειλούν με τις ενοχές. Μμ. Αυτά γιατί η ενοχή αφορά πάντα στο παρελθόν. Και οι φόβοι αφορούν πάντα στο μέλλον. Δηλαδή δεν φοβάμαι κάτι που έγινε, φοβάμαι κάτι που θα έρθει. Ως συνέπεια αυτού που έγινε, για παράδειγμα. Άρα ως τιμωρία. Ναι. Γι' αυτό η τιμωρία είναι στο μέλλον. Και έτσι, ενώ το μέλλον δεν είναι εδώ τώρα, ο φόβος είναι εδώ τώρα. Δεν είναι παράδοξο? Και όταν έρχεται το μέλλον, πολύ συχνά ο φόβος δεν είναι εκεί. Δηλαδή, δεν επιβεβαιώνονται οι φόβοι μας, όπως έχουν δείξει πάρα πολλές μελέτες και στατιστικές. Φοβόμαστε πολύ περισσότερο από όσο πραγματικά έχουμε λόγους να φοβηθούμε. Αυτά που φοβόμαστε συνήθως δεν συμβαίνουν και μιλάμε για μικρά και μεγάλα πράγματα. Άρα σήμερα είναι άλλη μια ευκαιρία να αποτινάξουμε αυτή τη σκόνη του φόβου, αυτή την ταφόπλακα που έχει πέσει πάνω στο νου μας. Ναι, σαν ταφόπλακα μοιάζει πράγματι. Σαν να μην μπορούμε να ξεφύγουμε επίσης. Άρα άλλη μια ευκαιρία για Ανάσταση σήμερα. Ας δούμε πώς μας συμβουλεύει. Ελευθερώνω τον κόσμο από όλα αυτά που νόμιζα ότι ήταν. Το παρόν είναι τώρα ο μόνος χρόνος. Εδώ, στο παρόν, ο κόσμος ελευθερώνεται. Γιατί καθώς αφήνεις το παρελθόν να εξαλειφθεί και απελευθερώνεις το μέλλον από τους παμπάλαιους φόβους σου, βρίσκεις τη σωτηρία σου και την προσφέρεις στον κόσμο. Έχεις σκλαβώσει τον κόσμο με όλους τους φόβους σου, τις αμφιβολίες και τις δυστυχίες σου, τους πόνους και τα δάκρυά σου. Όλοι οι καημοί σου συνθλίβουν τον κόσμο και τον κρατούν αιχμάλωτο των πεποιθήσεών του. Ο θάνατος τον πλήττει παντού, επειδή κρατάς τις πικρές σκέψεις του θανάτου μέσα στο νου σου. Η συγχώρεση απελευθερώνει το παρελθόν και το μέλλον. Και επειδή η συγχώρεση απελευθερώνει το παρόν και το μέλλον, μας δίνει την ευκαιρία να λυτρωθούμε. Στο μεταξύ όμως, ο σκεπτόμενος του Ροντέν αναρωτιέται. Ωραία, και έτσι δεν θα βλέπω πια τη δυστυχία και το θάνατο στον κόσμο, αν εγκαταλείψω τις αντίστοιχες πεποιθήσεις μου. Και του απαντούν τα μαθήματα θαυμάτων. Η θεραπεία είναι το δώρο εκείνων που είναι έτοιμοι να μάθουν ότι ο κόσμος δεν υπάρχει και μπορούν να αποδεχτούν αυτό το μάθημα τώρα. Εκείνοι που είναι έτοιμοι να μάθουν και να μάθουν αυτό το μάθημα τώρα. Η τιμότητά τους θα τους προσφέρει το μάθημα σε κάποια μορφή που μπορούν να καταλάβουν και να αναγνωρίσουν. Μερικοί θα το δουν ξαφνικά τη στιγμή του θανάτου και θα ηγερθούν για να το διδάξουν. Άλλοι το βρίσκουν σε μια εμπειρία που δεν είναι αυτού του κόσμου. Και μερικοί θα το βρουν σε αυτή τη σειρά μαθημάτων και στις ασκήσεις που θα κάνουμε σήμερα. Μας μιλάει για την ετοιμότητα εδώ. Θα μάθουμε λοιπόν, θα θεραπευτούμε από το να σκεφτόμαστε κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή βάσει παρελθόντος και μέλλοντος, από το να κοιτάμε στο μέλλον ή στο παρελθόν και έτσι να φοβόμαστε να υπάρχει πάντα κάποια απειλή. Θα απελευθερωθούμε αυτό στο μέτρο που έχουμε την ετοιμότητα να θέλουμε τώρα το μάθουμε αυτό και να μπορούμε να το μάθουμε τώρα. Αυτή είναι η ετοιμότητα. Ξέρεις, πολλές φορές το βλέπουμε και στις ομάδες, είναι η αλήθεια. Στις ομάδες θαυμάτων που κάνουμε τόσα χρόνια, πολλές φορές μια απάντηση που λένε οι συμμετέχοντες στην ομάδα είναι «Ναι, έτσι τα πράγματα, αλλά δεν είμαι έτοιμη τώρα». Ναι. Θέλω λίγο ακόμα να μείνω με το παραπονό μου, δεν είμαι έτοιμη ακόμα να συγχωρήσω εντελώς τον άλλον, δεν είμαι έτοιμη τώρα να ξαναπάρω το ρόλο της απόφασης και της δύναμης μέσα μου. Θέλω λίγο ακόμα να γλύψω τις πληγές μου. Το συναντάμε. Άρα όταν μας λέει ότι η θεραπεία είναι το δώρο εκείνων που είναι έτοιμοι να μάθουν, ότι ο κόσμος δεν υπάρχει και μπορούν να αποδεχθούν αυτό το μάθημα τώρα, μιλάει για το απόλυτο τώρα. Τη στιγμή που αυτό το τώρα θα είναι για μένα ενεργοποιημένο, απαλλαγμένο από το τι έγινε στο παρελθόν και τι μπορεί να έρθει στο μέλλον, δηλαδή από τις ενοχές και από τους φόβους, εκείνη τη στιγμή συνειδητοποιώ ότι όλος ο κόσμος που είχα μέσα στο νου δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο μια μεγάλη αγάπη
μια ροή σύνδεσης, μια εξαιρετική διεύρυνση, αλλά αυτή ονομάζεται στα μαθήματα θαυμάτων Άγια Στιγμή. Είμαι έτοιμη για την Άγια Στιγμή. Μας είπε λοιπόν, μπορεί να είσαι την τελευταία σου στιγμή. Εκεί, την ώρα που πεθαίνεις, ξαφνικά να έχεις όλη την επίγνωση της αλήθειας του, τι αληθινά είσαι και τι έχει συμβεί. Μπορεί να έρθει σε μια εμπειρία υπερβατική. Πολλοί άνθρωποι τη ζουν και έχουμε και πολλές ιστορίες Αγίων ή φωτισμένων ανθρώπων ή και κοινών ανθρώπων που είχαν μια εξαιρετικά διευρυμένη υπερβατική εμπειρία. Και ένας άλλος τρόπος είναι η μεθοδικότητα που έχουν αυτά τα μαθήματα. Γι' αυτό και είναι 365. Και γι' αυτό, Μαρία, παίρνουμε κάθε τόσο και ένα mail από κάποιον που μας λέει πώς σιγά σιγά ανακαλύπτει ότι αλλάζει η ματιά του στον κόσμο. Πώς διαχειρίζεται αλλιώς την καθημερινότητα. Αυξάνονται αυτά τα mail, γιατί καθώς περνάει ο καιρός και εφαρμόζονται τα μαθήματα, στην πράξη επιβεβαιώνεται η θεραπευτική θαυματουργή δύναμή τους. Είναι ότι πρέπει εδώ για να απαντήσουμε σε μία ερώτηση που είχε ξανάρθει, αν και το έχουμε πει, αλλά δεν πειράζει να επαναλαμβάνουμε. Αυτές τις απαντήσεις είναι χρήσιμες μέχρι να το κατανοήσουμε, να απομειωθούν. Είναι λοιπόν μία ερώτηση που είχε κάνει η Ανθή σχετικά με το σχέδιο. Ότι το σχέδιο είναι να ξυπνήσουμε από το όνειρο και προφανώς αυτό είναι το σχέδιο του Θεού. Το σχέδιο αυτό καταλαβαίνω έτσι όπως προχωράμε, ότι έχει μια μέση που είναι η περίοδος μαθητείας και ένα τέλος που είναι το οριστικό ξύπνημα. Και το ερώτημα είναι ποιος κατέστρωσε. Ποια είναι η αρχή του σχεδίου και από ποιον καταστρώθηκε. Αν και το είχαμε απαντήσει αυτό, να το δούμε πάλι. Στο μάθημα 71 λοιπόν. Το ξαναδείξουμε το μάθημα εδώ. Βλέπουμε το σχέδιο, μας μιλάει καταρχάς για το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία, για να καταλάβουμε την διαφορά του και πόσο ψευδαισθητικό είναι σε σχέση με το σχέδιο του Θεού. Το σχέδιο του εγώ λοιπόν για τη σωτηρία είναι να έχει κάποιος παράπονα, δηλαδή να βλέπει την πηγή της σωτηρίας διαρκώς έξω και ότι απ' έξω προς τα μέσα έρχεται μια απειλή, μια επίθεση. Άρα το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία, αν θέλαμε να το βάλουμε σε ένα τσιτάτο, είναι η επίθεση. Αν επιτίθεσαι, σώζεσαι. Γιατί πρέπει να αμυνθώ εναντίον της απειλής που έρχεται απ' έξω. Άρα τα παράπονα λοιπόν είναι μία αιτία για να επιτεθώ. Όταν έχω παράπονα λοιπόν, επιτίθεμαι και αυτό είναι μία άμυνα εναντίον μιας επίθεσης που έχει προηγηθεί. Και έτσι έχω μια αίσθηση ότι προστατεύομαι. Ναι. Αυτό είναι το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία εν ολίγης. Έχει λοιπόν κάτι πολύ ύπουλο αυτό μέσα. Ποιο? Ότι υπάρχει εκεί έξω μία δύναμη η οποία μπορεί να με βλάψει. Το οποίο με καθιστά μόνιμα αδύναμη. Μόνιμα αδύναμη. Άρα, το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία αφαιρεί από μένα τη δύναμη της αλλαγής. Αφαιρεί από μένα τη δύναμη να μπορώ να διαχειριστώ τα πράγματα και να καταφέρω να είμαι ισορροπημένη, να έχω ειρήνη, να είμαι υγιής. Γιατί κάτι εκεί έξω μόνιμα με απειλεί. Με κρατά καθυλωμένη λοιπόν. Με κρατά καθυλωμένη και αδύναμη. Να μην μπορώ να χειριστώ τα πράγματα γιατί είναι θέσφατο ότι απ' έξω υπάρχει απειλή. Και πρέπει συνέχεια να είμαι εγώ σε άμυνα. Επομένως, λέει, ο ρόλος που ανατίθεται στο δικό σου νου σε αυτό το σχέδιο είναι απλώς να καθορίσεις τι εκτός από τον ίδιο σου το νου πρέπει να αλλάξει για να σωθείς. Γι' αυτό και το βασικό δόγμα του εγώ είναι ψάχνει και με βρίσκεις. Γιατί αν δεν κάνω εγώ την αλλαγή σε μένα και η αλλαγή είναι εκεί έξω, προσπαθώ να αλλάξω τον έξω. Γι' αυτό συχνά ρωτάμε, και τι θα γίνει με τον άλλον. Και τι πρέπει να του πω. Λες και εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα για μένα. Πρέπει να αλλάζει ο άλλος. Όταν όμως δεχθούμε την άλλη λύση που μας προσφέρουν τα θαύματα, πρέπει να είσαι πρόθυμος να την αναζητήσεις μόνο εκεί, δηλαδή μέσα σου. Υπάρχει λοιπόν ένα εναλλακτικό σχέδιο που θα με σώσει και είναι το μόνο που έχει σίγουρο αποτέλεσμα, γιατί αφορά το νου μου, αφορά εμένα, αφορά τις αποφάσεις μου μέσα μας, να αντιμετωπίζουμε αυτό που λέγαμε πριν παράπονο με έναν άλλο τρόπο. Για να το κάνουμε όμως αυτό, χρειαζόμαστε, Ιουλία μου, οπωσδήποτε σύμμαχο. Οπωσδήποτε κάποιον οδηγό. Γιατί χωρίς αυτόν τον οδηγό θα πέσουμε στα χέρια πάλι του εγώ. Θα πέσουμε πάλι στα παράπονα. Χρειαζόμαστε εκείνο το μέρος του νου μας που πιστεύει σε εμάς και μας εμπιστεύεται και γνωρίζει και πώς να δράσουμε. Αυτό είναι το πνεύμα μέσα μας.
αυτός είναι ο σύμμαχός μας. Αντί λοιπόν να πηγαίνω από τη μεριά των παραπώνων με οδηγό το εγώ, να ζητήσω τον άλλο σύμμαχο, να μάθω, να ζητάω συμμαχία και καθοδήγηση από το πνεύμα μέσα. Τώρα, πότε καθορίστηκε αυτό, από ποιον καθορίστηκε από το πνεύμα μέσα μας. Τη στιγμή δηλαδή που φτιαχνόταν το εγώ και ξεκίναγε ο ιδιαίτερος εαυτός, ο οποίος βίωνε επίθεση από τον Θεό και έφτιαχνε έναν Θεό τιμωρό, ο Θεός απαντούσε με το πνεύμα στον ίδιο του τον Υιό που άρχιζε να βλέπει το όνειρο, ότι απλά τίποτα δεν έχει συμβεί. Το σχέδιο του Θεού λοιπόν για τη σωτηρία είναι η αποκατάσταση τελείως της σχέσης με έναν Θεό που είναι αγάπης, που είναι πανάγαθος, ο οποίος δεν πιστεύει στην ενοχή που ο Υιός πιστεύει για τον εαυτό του. Δηλαδή, Μαρία μου, την ώρα που γλιστρούσε ο νους του Υιού μέσα στο όνειρο και μέσα στον ύπνο, που παρήγαγε την ενοχή, την αίσθηση του τιμωρού Θεού και όλα αυτά, την ίδια στιγμή ο Θεός έβαζε τη μνήμη της αληθινής του ταυτότητας, της πραγματικής πραγματικότητας και όχι της ψευδαισθητικής, μέσω του Αγίου Πνεύματος στον ορθό νου. Ναι. Αυτό είναι λοιπόν το σχέδιο του Θεού. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού. Έτσι ξεκίνησε και τελειώνει όταν το αποδεχθούμε απόλυτα αυτό, έτσι που ο Θεός θα κάνει το τελευταίο βήμα πλέον. Μέρα τη μέρα λοιπόν, μάθημα το μάθημα, ξυπνάμε λίγο περισσότερο. Θα υποσχεθούμε λοιπόν σήμερα καταρχάς το να κρατάει ο νους μας μόνο ό,τι σκεπτόμαστε με το Θεό. Να ελευθερώσουμε τον κόσμο από όλα αυτά που νομίζαμε ότι ήταν. Τα οποία είναι απλώς ερμηνείες. Ας αναζητήσουμε λοιπόν μια άλλη ερμηνεία. Αυτή που δίνει το πνεύμα μέσα μας. Καλή εξάσκηση σε όλους μας και να θυμόμαστε ότι κάθε αλλαγή που κάνουμε εμείς, όσο μικρή κι αν είναι, προσφέρεται στο σύνολο της ανθρωπότητας. Και να θυμόμαστε ότι είμαστε πολλοί αυτοί οι οποίοι πάνε σε αυτή την κατεύθυνση και είμαστε όλοι συνδεδεμένοι. Ας κάνουμε λοιπόν αυτό που έχουμε να κάνουμε ο καθένας σήμερα στο πόστο που βρίσκεται. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.